Μετά τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897 και την ταπεινωτική ελληνική ήττα, η Ελλάδα φαίνεται ότι αναδιοργανώνεται από τις τάχτες της. Την Επανάσταση των Νεότουρκων του 1908 ακολουθεί η Επανάσταση του 1909 στο Γουδί, που μετακαλεί από την Κρήτη τον Ελευθέριο Βενιζέλο, ο οποίος δημιουργεί όλες τις προϋποθέσεις για την ουσιαστική αναγέννηση της Ελλάδας, που μέσα από μια εκπληκτική πορεία καταλήγει στη Βαλκανική Συμμαχία και τους Βαλκανικούς πολέμους. Μια διαδρομή στο τέλος της οποίας τα σύνορα της Ελλάδας έφτασαν να περικλείουν την Ήπειρο και τη Μακεδονία με την ιστορική απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης, των Ιωαννίνων, των Σερών και της Καβάλας. Μια εξόρμηση που διπλασίασε τόσο την έκταση όσο και τον πληθυσμό της Ελλάδας. Η πολιτική κατάσταση στον ευρωπαϊκό χώρο στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα ήταν ιδιαίτερα ρευστή. Το συνέδριο του Βερολίνου του 1878 ήταν σταθμός για τις ελληνικές επιδιώξεις τόσο με την προσάρτηση της Θεσσαλίας και μέρους της Ηπείρου, όσο και με την αποτροπή δημιουργίας ενός υπερμεγέθους βουλγαρικού κράτους. Ο Έντουιν Γκρόβενορ περιγράφει τους λαούς των Βαλκανίων στο National Geographic και αναφέρει: «Η Βαλκανική είναι η ανατολικότερη από τις μεγάλες χερσονήσους της Νότιας Ευρώπης. Παίρνει το όνομά της από τα Βαλκάνια όρη, παλαιά ονομασία του Έμου, τα οποία δεσπόζουν στην περιοχή. Κανένα άλλο μέρος της Ευρώπης με ανάλογη έκταση δεν παρουσιάζει τέτοια πολυμορφία τοπίου, εδαφικής διαμόρφωσης και φυσικών πόρων, ούτε βέβαια τη συνακόλουθη ποικιλία ανθρώπινων χαρακτήρων και τρόπων ζωής. Οι κάτοικοι της Βαλκανικής θα μπορούσαν να ζήσουν μονιασμένοι μόνο εάν ανήκαν όλοι σε ένα έθνος με κοινές παραδόσεις και πιστεύω, ή εάν υπήρχε μια ιδιαίτερα ισχυρή κεντρική εξουσία στην οποία δεν θα μπορούσαν να εναντιωθούν. Όπως αποδεικνύεται όμως από όσα έχει καταγράψει η ιστορία, η Χερσόνησος αυτή ποτέ δεν κατοικήθηκε από ένα μόνο έθνος. Από παλιά τα Βαλκάνια αποτέλεσαν ένα τεράστιο χωνευτήρι που φιλοξένησε μια πανσπερμία φυλών, λαών, γλωσσών και θρησκειών και εξέθερψε κάθε είδους φιλοδοξίες και πάθη, πολύ συχνά αντικρουόμενα μεταξύ τους και γι' αυτό καταστροφικά. Η Βαλκανική κατοικείται από Τούρκους, Αλβανούς, Έλληνες, Βούλγαρους, Σέρβους και Μαυροβούνιους, Κροάτες, Σλοβαίνους, Βόσνιους. Τα πολιτικά σύνορα των κρατών και των επαρχιών σπάνια συμπίπτουν με τα όρια εξάπλωσης των φυλετικών ομάδων ή των γλωσσικών οικογενειών. Απέναντίας, σχεδόν παντού υπάρχει κάποια ανάμειξη εθνικών στοιχείων και γλωσσικών ιδιωμάτων, με αποτέλεσμα τα διάφορα κράτη να εγείρουν κατά καιρούς εντυπωσιακές, πλην όμως όχι πάντα εντελώς αδικαιολόγητες, αξιώσεις σε βάρος των γειτόνων τους. Η σύγχυση αυτή αφήνει γόνιμο έδαφος για κάθε είδους προπαγάνδα, η οποία ανθεί σε διάφορες μορφές πολλά χρόνια τώρα. Ο Λουίτζι Βιλάρη αναλύει επίσης τις κοινωνικές ομάδες της Μακεδονίας. Αν ο πληθυσμός της Μακεδονίας ήταν ομογενής, το μακεδονικό ζήτημα θα είχε λυθεί από καιρό. Όμως η φυλετική ανάμειξη υπήρξε πάντα ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα της Βαλκανικής Χερσονήσου και παρατηρείται ιδιαίτερα στη Μακεδονία. Κρίνουμε λοιπόν απαραίτητο να ξεκινήσουμε εξηγώντας τι εννοούμε με την ονομασία Μακεδονία. Η περιοχή αυτή δεν απαρτίζει ούτε φυλετική, ούτε γλωσσική, ούτε πολιτική οντότητα. Γεωγραφικά βέβαια αποτελεί μία ενότητα. Η περιοχή που ονομάζουμε σήμερα Μακεδονία αποτελείται από τα τρία βιλαέτια της Θεσσαλονίκης, του Μοναστηρίου και του Κωσόβου. Το μακεδονικό ζήτημα αφορά στο καθεστώς αυτών των επαρχιών. Συχνά όμως η ονομασία Μακεδονία αποδίδεται και στο βιλαέτη της Αδριανούπολης, όπου επικρατούν παρόμοιες περίπου συνθήκες, αν και γεωγραφικά είναι ανεξάρτητο από τη Μακεδονία. Θα πρέπει να θυμόμαστε ότι οι Τούρκοι δεν διέρεσαν την αυτοκρατορία τους σε βιλαέτια με βάση γεωγραφικά ή εθνογραφικά κριτήρια. Σκοπός τους ήταν κάθε εδαφική περιοχή να περιλαμβάνει όσο το δυνατόν περισσότερα αντιμαχόμενα στοιχεία, ώστε να διευκολύνεται το έργο της κυβέρνησης.
Αυτή η γλωσσική και θρησκευτική ανάμειξη καθιστά το πρόβλημα της αναμόρφωσης ή της αυτονόμησης της Μακεδονίας ακόμη πιο δύσκολο από ό,τι στις περιπτώσεις της Ελλάδας, της Κρήτης, της Βουλγαρίας ή της Σερβίας. Βέβαια, δεν ευθύνεται μόνο η τουρκική διακυβέρνηση για αυτή τη φυλετική ανάμειξη. Η Μακεδονία υπήρξε για 2.000 χρόνια ένα πραγματικό εθνογραφικό μουσείο. Η ορεινή μορφολογία του εσωτερικού της περιοχής δεν διευκόλυνε την εισχώρηση των εισβολέων. Έτσι, οι διάφοροι κατακτητές δεν κατόρθωσαν ποτέ να αφομοιώσουν πλήρως τις ράτσες που έβρισκαν στο έδαφος τους. Όταν το μεγαλύτερο τμήμα μιας επαρχίας ήταν στην κατοχή του εισβολέα, οι αυτόχθονες αποτραβιόνταν στην απομόνωση των βουνών και επιβίωναν. Άλλη φυλή παρέμενε στα παράλια και άλλη κατοικούσε στην ενδοχώρα. Παράλληλα, συγκεκριμένα κέντρα, μεγάλες πόλεις, λιμάνια, έφορες πεδιάδες προσέλκυαν ανθρώπους όλων των φυλών για εμπόριο ή διαμονή. Έτσι, σε άλλες περιοχές της Μακεδονίας μπορεί να κυριαρχεί μία φυλή και σε άλλες να συνυπάρχουν 2 ή περισσότερες φυλές. Ο φυλετικός διαχωρισμός στη Μακεδονία δεν βασίζεται εξ ολοκλήρου σε διαφοροποιήσεις που στηρίζονται στην καταγωγή ή στον ανθρωπολογικό τύπο. Σε κάποιες περιοχές βρίσκουμε μέλη 3 ξεχωριστών φυλών να μιλούν καθένα τη γλώσσα του, αλλά να έχουν κοινό τύπο. Η γλώσσα είναι πιο αξιόπιστο μέσο διαχωρισμού, καθώς η πλειονότητα των Ελλήνων μιλάει ελληνικά και των Βουλγάρων βουλγαρικά. Η θρησκεία αποτελεί άλλο κριτήριο διαχωρισμού. Βέβαια, η μέθοδος των Τούρκων να κατατάσσουν τους λαούς ανάλογα με την πίστη τους προσκρούει στο φυλετικό ή γλωσσικό διαχωρισμό. Μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι για τους Μωαμεθανούς η θρησκεία είναι το μέσο διαχωρισμού, καθώς όλοι οι μουσουλμάνοι εκτός των Αλβανών θα μπορούσαν να περιγραφούν με σχετική ακρίβεια ως Τούρκοι. Για τους Βούλγαρους το κριτήριο διάκρισης είναι η Εθνική Εκκλησία, καθώς είναι μέλος της Εξαρχικής Εκκλησίας, Βουλγαρική Εξαρχία. Για τους Έλληνες η διάκριση βασίζεται κυρίως στην προσήλωση στον ελληνικό πολιτισμό, οπότε η ελληνική ομάδα περιλαμβάνει πολλά μέλη από τις άλλες φυλές. Για τους Σέρβους και τους Ρουμάνους η διάκριση γίνεται κυρίως βάσει της εθνότητας, καθώς δεν διαθέτουν ξεχωριστή εκκλησία. Στις περισσότερες πόλεις της Μακεδονίας το ελληνικό στοιχείο είναι το πιο ανεπτυγμένο και σε μερικές το πιο πλούσιο. Το εμπόριο και τα χρηματοοικονομικά είναι κατά μεγάλο μέρος στα χέρια τους, αν και τους ανταγωνίζονται στεναρά οι Βλάχοι και οι Εβραίοι, ενώ τα καταστήματα και τα πανδοχεία φέρουν όλα ελληνικές επιγραφές. Στους δημόσιους χώρους και τα καφενεία τα ελληνικά κυριαρχούν και ένας περιηγητής συναντά είτε Έλληνες είτε ανθρώπους που μιλούν ελληνικά. Οι Έλληνες πατριώτες όμως δεν θεωρούν μέλη της ομάδας τους μόνο τους πραγματικούς Έλληνες. Αλλά και ο γιος του Έντουιν Γκρόβενορ, Γκίλμπερτ Γκρόβενορ, σε άρθρο του με τίτλο «Μερικές σημειώσεις για τη Μακεδονία», προσθέτει: «Για πολλά χρόνια οι χριστιανοί της Μακεδονίας θεωρούνταν οι πιο κακότυχοι και δυστυχισμένοι άνθρωποι της Ευρώπης. Μολονότι οι Τούρκοι κυρίαρχοι αποτελούν μόλις το 1/4 του πληθυσμού της περιοχής, ποτέ οι χριστιανοί της Μακεδονίας δεν συνένωσαν τις δυνάμεις τους εναντίον του Σουλτάνου, διότι μισούσαν και περιφρονούσαν ο ένας τον άλλον περισσότερο από ό,τι το Μωαμεθανό αφέντη τους.